Εδώ θα με γαμίσεις. Ωραίο είναι. Πολύ τελές. Μόνο σου μπορείς να το κάνει. Μωρό μου, για σένα δεν σε έφερνα σε καμία ταράτσα να σε γαμίσω. Αχ, πάλι καλά, γιατί όλο με βίαζε όσο στενάκια. Όταν λες στενάκια τι εννοείς? Σε χαντηρίμια? Όχι, εντάξει, είπαμε. Όταν λες χαντηρίμια όμως, ίσως την είχαν μεγάλη για να σε πηγαίνουν εκεί. Ίσως την είχαν πιο μεγάλη και από το σαγόνι σου. Ίσως την είχαν μέχρι τον ουρανό. Για πες μου, μην τρέπεσαι. Πες μου. Δεν μπορώ. Αγάπη μου, πρέπει να μου πεις. Πρέπει να ξέρω πόσο πρέπει να την έχω για να σε ικανοποιήσω. Δεν μπορεί να είμαι στα ζευγάρια, δεν ξέρω αυτά. Με ακούς? Με ακούς σου λέω? Πες μου. Θα το καταλάβω ό,τι και να μου πεις. Ήταν αράπης, θα το καταλάβω. Ήταν Αλβανός αράπης. Το σκέφτεσαι? Το ξέρω. Αλλά δεν πειράζει. Ό,τι και να είναι θα σε συγχωρέσω. Έλα να φύγε. Δεν μπορώ. Δεν θα πάρει παρθένα. Ωραία. Αφού το θέλει, δεν θα κάνω τίποτα. Το μαλάκι γιατί θα κάνει κίνηση. Το μαλάκι γιατί θα κάνει κίνηση. Θα το ορμήσω. Με θέλει. Μεγάλη την έχει, τη χαϊδεύω. Είδες πως είναι ο Πάπης? Γαμώ τον Πάπη μου. Τι φρονάχει ο αράπης που πήρα προχθές. Αλλά να σου σκίσω αυτό το σεξι φόρεμα. Το οποίο τους Κινέζους 2 ευρώ. Άντε στην κάνω στο γυμναστήριο 5 ώρες την ημέρα. Περπατήλα. Θα σου δείξω πόσο την έχει ο Αράπης, ο κλασικός. Γάμο τον αράπη. Ο πούτς από τον τόπο σου και εσύ είναι και μπαλωμένο. Μη τον μπούτι, να ξέρεις το. Αχ, είχε λίγες τριχούλες, αλλά δεν πειράζει. Εγώ το μουνί θέλω. Αχ, σταμάτα. Σήκωσε λίγο πιο πάνω το πόδι, μωρό μου. Εντάξει. Εκεί.